Ευχαριστώ για την πρόσκληση και που είμαι εδώ να μιλήσουμε για διάφορα trends και την έρευνα που έχουμε κάνει στη Choose για το AI. Θα ξανακούσετε άλλη μια φορά ποιος είμαι. Είμαι ο Μιχάλης Παρεδράκος και ουσιαστικά είμαι ο Communication Brand Strategist της Choose. Η Choose είναι από τις μεγαλύτερες εταιρείες επικοινωνίας στην Ελλάδα. Και online θα με βρείτε σαν το The Curious Brain. Ο Curious Brain είναι το προσωπικό μου blog και εκεί μέσα θα βρείτε πάρα πολλά trends. Και πάμε να δούμε ποια είναι αυτά τα 5 κύρια trends τα οποία εμείς θεωρούμε ότι τα επόμενα χρόνια θα αλλάξουν δραματικά τον τουρισμό. Ήδη τα βλέπουμε να έρχονται και ήδη βλέπουμε ότι αρχίζουν μεγάλες εταιρείες του εξωτερικού να τα εφαρμόζουν. Το πρώτο πράγμα είναι το hyper-personalization. Και τι σημαίνει hyper-personalization? Όλοι έχετε ακούσει για τα cookies και τα cookies σας δίνανε απλά διαφημίσεις και λέγανε αν έχει κάνει κλικ σε ένα website και ουσιαστικά ναι, θα του δώσω αυτό το παπούτσι κτλ. Ξεχάστε αυτά που ξέρετε. Το hyper-personalization με το artificial intelligence θα αλλάξει τα πράγματα δραματικά. Και τι σημαίνει αυτό? Ουσιαστικά θα υπάρχουν guides που θα τους λες θέλω να πάω σε μια παραλία με άσπρο βότσαλο και θα σας στέλνει εκεί. Θα ξέρει ακριβώς ότι θα σου αρέσει μια μουσική country και θα σας στέλνει στο ανάλογο bar. Θα ξέρουν τα ξενοδοχεία ποια είναι η θερμοκρασία που εσύ θέλεις να έχει το δωμάτιο. Θα ξέρουν ποια είναι η κουζίνα που θέλεις και να γευτείς. Θα ξέρουν ακόμη ποιο είναι τα καλλιτικά που θέλεις να χρησιμοποιήσεις στο μπάνιο. Άρα μιλάμε για ένα πιο upper class service σε όλα τα ξενοδοχεία. Εντάξει. Το επόμενο trend που έρχεται πολύ δυνατά είναι το Artificial Intelligence Automation. Και αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι όλα τα mindless tasks, τα οποία συμβαίνουν συχνά, όπως το self-check-in, το baggage handling και το customer service, αρχίζουν και αλλάζουν δραματικά. Εδώ είναι ένα παράδειγμα το Delta, την αεροπορική Delta αεροπορική εταιρεία, που ουσιαστικά τι κάνει? Σου έχει βάλει με facial recognition να κάνεις με facial recognition να κάνεις το check-in και όχι μόνο εκεί, δεν σταματά εκεί, σε αφήνει, κάνεις το check-in σου και μέσα στο αεροδρόμιο έχει βάλει panels τα οποία σου μιλάνε και σου λένε «Γεια σου Μιχάλη, έχεις αργήσει, τρέχα στο αεροδρόμιο γιατί θα χάσεις την πτήση σου» ή σου πουλάνε ακόμη και πράγματα, έτσι. Το επόμενο που θα γίνει και βλέπουμε να έρχεται ραγδαία είναι ότι αρχίζουν τα chatbots να κάνουν μεγάλα upgrades. Και τα μεγάλα upgrades δεν σημαίνει ότι άλλαξε το ChatGPT και έχει βγάλει το 4 που διαβάζει την εικόνα. Σημαίνει ότι οι μεγάλες εταιρείες αρχίζουν και παίρνουν αυτή τη δυναμική και αρχίζουν και γίνονται όλο πιο μεγάλα πράγματα. Άρα ουσιαστικά τι βλέπουμε? Βλέπουμε παραδείγματα σαν της Expedia με το Virtual Agent στην Eva, που βλέπουμε ότι έχει αρχίσει και κάνει recommendations, κάνει refunds, κάνει τα bookings και ουσιαστικά σου κάνει όλο το travel planning πάρα πολύ convenient. Και όχι μόνο αυτό, δείτε το νούμερο. Αυτό λανσαρίστηκε πέρσι και ουσιαστικά τους έχει κερδίσει 150 εκατομμύρια σε operational costs. Άρα βλέπουμε πόσο ραγδαία αλλάζει δραματικά τα πράγματα στο industry. Και εκεί έχει μπει τώρα και το Booking που λάνσαρε το δικό του Artificial Intelligence Chatbot, μπήκε το Skyscanner και ακόμη και το... μπαίνουν συνεχώς όλες τις μεγαλύτερες εταιρείες και κάνουν τα δικά τους chatbots. Βλέπουμε επίσης πάρα πολλά robots και voice assistants να γίνεται ένα τεράστιο revolution. Και αυτό γιατί? Γιατί μετά το COVID είδαμε ότι ουσιαστικά κανένας δεν θέλει να αγγίζει τίποτα. Το self-service έχει γίνει το νέο standard. Και άρα βλέπουμε πάρα πολλά ρομπότ τα οποία ή καθαρίζουν τα αεροδρόμια, ή σου μεταφέρουν το φαγητό, ή σου μεταφέρουν τις βαλίτσες, ή μπαίνουν στη διαδικασία να τους λες μέσα σε ένα δωμάτιο ξενοδοχείου κλείσε με το φως ή κάνε τη θερμοκρασία κάπως διαφορετική. Άρα βλέπουμε ότι εδώ θα γίνει ένα τεράστιο revolution το οποίο θα βλέπουμε όλο και πιο συχνά. Είδατε πολλές σκούπες ήδη έχουν περάσει στους καταναλωτές. Φανταστείτε αυτό πόσο πιο έντονο θα γίνει στο industry και δεν ξέρω αν έχετε δει πολλοί από εσάς το Robot Hotel που λανσαρίστηκε στην Ιαπωνία. Πρόσφατα λανσαρίστηκε και αυτό στη Νέα Υόρκη, που ουσιαστικά δεν υπάρχει άνθρωπος και δεν υπάρχει κανένα interaction παρά μόνο με το ρομπότ. Και το πέμπτο trend που βλέπουμε να έρχεται πολύ δυνατά είναι το sentiment analysis και το emotion detection. Άρα θα μπαίνεις σε ένα αεροδρόμιο, θα βλέπουν πώς φέρεσαι, πώς χαμογελάς, θα αναλύουν ουσιαστικά τι έχεις ποστάρει στα social media και αμέσως ένα negative experience θα το μεταμορφώνουν σε ένα θετικό. Και αυτό γιατί? Γιατί κάθε φορά που εσύ θα ποστάρεις κάτι, αχ ναι, έχασα την πτήση μου, γαμώτο κτλ., θα έρχεται το artificial intelligence και θα σου λέει, λυπάμαι πάρα πολύ που έχασες την πτήση σου,
πάρε μία έκπτωση στο κοντινό μας ξενοδοχείο και έτσι όλα αυτά γίνονται seamlessly. Και πάμε να δούμε τι μας έχουν πει οι τουρίστες σε σχέση με τα artificial intelligence και πώς το χρησιμοποιούν. Είναι μια έρευνα της Choose, η οποία την κάναμε σε 5 μεγάλες χώρες του εξωτερικού. Αφορά ανθρώπους από 18 έως 54 και είναι έρευνα που έχει γίνει στην Αμερική, στην Αγγλία, στην Ιταλία, στη Γαλλία και στη Γερμανία. Αυτοί μας είπαν ότι σχεδόν το 65% χρησιμοποιούν ήδη τέτοιου είδους εργαλεία για το τουριστικό industry και το 19% μας είπαν ότι έχουν και high familiarity. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το 20% και ειδικά οι πιο νέοι άνθρωποι έχουν κατά κόρον χρησιμοποιούν τέτοιου είδους εργαλεία. Οι περισσότεροι respondents, όταν τους ρωτήσαμε, σχεδόν το 60%, είναι πολύ θετικοί να χρησιμοποιήσουν ένα τέτοιο εργαλείο αν προσφερόταν από την Ελλάδα. Σχετικά με τις διακοπές τους πάντα. Τα μεγαλύτερα challenges μας είπαν ότι όταν έρχονται σε μια νέα χώρα είναι σίγουρα το language barrier, θέλω να ξέρω πώς να μιλήσω σε αυτή τη χώρα, πώς θα βρω affordable accommodation, πώς θα βρω το tourist information για τα services, δηλαδή πού θα βρω τις πληροφορίες που με ενδιαφέρουν και πώς ουσιαστικά θα μετακινηθώ δεξιά και αριστερά. Ένα μεγάλο ποσοστό, το 47% σχεδόν, μας είπε ότι το μεγαλύτερο πράγμα που θέλει να δει σε ένα artificial intelligence bot που θα προσφέρει σε ένας τουριστικός οδηγός είναι ουσιαστικά το real-time translation. Άρα, θέλω να πάω σε μια χώρα και να μπορώ να συνεννοηθώ με τους ανθρώπους αυτή της χώρας. Δεν μπορεί τα αγγλικά μου να είναι καλά ή τα ιταλικά μου να μην είναι καλά. Θέλω να έρθω στην Ελλάδα και να μπορώ ανά πάσα ώρα και στιγμή να παραγγείλω ό,τι θέλω και όπως θέλω και να υπάρχει ένα assistant εκεί να μου λέει και πώς να το κάνω. Το 25% μας είπε ότι θέλει περισσότερο personalization, ενώ το 18% είπε ότι θέλει να ξέρει περισσότερο για το navigation και το transportation assistant. Το 10% μας είπε ότι θέλει να βρίσκει περισσότερες πληροφορίες. Και θα τα πάω λίγο πιο γρήγορα σε σχέση με την ερώτηση πώς το artificial intelligence θα μπορούσε να κάνει καλύτερο το experience. Το 31% μας είπε ότι θα ήθελε να βρίσκει εύκολα τις πληροφορίες. Το 29% μας είπε ότι θα ήθελε να γίνει πιο απλό το booking και το process, πώς κάνω booking, το attraction και τα activities σε σχέση με το artificial intelligence. Ενώ το 24% μας είπε ότι θέλει να κάνει περισσότερα personalized recommendation. Και ποια είναι τα concerns όταν χρησιμοποιούν τέτοιου είδους εργαλεία? Το μεγαλύτερο ποσοστό, και εδώ δεν μας εκπλήσει καθόλου, είναι ότι ανησυχούν για το privacy και το security που υπάρχει. Δηλαδή, οτιδήποτε είναι online, ανησυχούν σε σχέση με το τι γίνονται τα data μου και αυτό είναι μια κουβέντα που γίνεται πολύ έντονα στην Ευρώπη. Το 26% ανησυχούν για κάτι πάρα πολύ σημαντικό, που είναι το job displacement. Όπως είδατε, όλα αυτά τα ρομπότ, όλες αυτές οι νέες τεχνολογίες, ουσιαστικά θα διώξουν αρκετό κόσμο από τις δουλειές που κάνουν και είδατε πόσα λεφτά έσωσε η Expedia. Αυτό θα το καταλάβουν και άλλα industries και σιγά σιγά θα δούμε ότι τα bookings θα αλλάξουν δραματικά και εκεί θα μπουν πάρα πολλά πράγματα που θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας. Και το 13% μας απάντησε ότι έχουν ethical concerns σε σχέση με το artificial intelligence που είναι κάπως γενικό. Και μόλις τους ρωτήσαμε πόσο όλα αυτά τα concerns μπορούμε εμείς να τα αντιμετωπίσουμε, το 52% δεν είναι καθόλου surprising. Μας είπε ότι θέλουμε περισσότερο strong privacy security measures. Είναι κάτι που ακόμη συζητιέται σε επίπεδο artificial intelligence. Δεν υπάρχει ακόμη το guidelines τι κάνουμε και τι δεν κάνουμε. Το 28% θέλει από τώρα να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε πώς ουσιαστικά εκπαιδεύουμε όλους αυτούς τους επαγγέλματες που δουλεύουν στον χώρο του τουρισμού και σιγά σιγά θα δούμε να εξαφανίζονται από εκεί. Και το 19% θέλουν οι χώρες να αρχίσουν να δημιουργούν ethical guides σε σχέση με το artificial intelligence στον τουρισμό. Δεν υπάρχουν, καλό είναι να δημιουργηθούν σε κάθε χώρα. Δηλαδή, μην την πατήσουμε όπως με το Zuckerberg, μετά από χρόνια μας έκλεψε τα στοιχεία και τι τα κάναμε και μας επηρέασε. Δηλαδή, αυτά τα έχουμε ζήσει, πρέπει να δούμε τι κάνουμε και σε αυτό το θέμα. Το 76% μας δήλωσε ότι σίγουρα θα ήθελε ένα chatbot ή ένα guide ή ένα translator app specifically made for όταν επισκεφτόνται την Ελλάδα. Ενώ το 37% μας είπε ότι αν είχατε και premium features,
εμείς θα το πληρώνουμε και κάπως έξτρα. Δεν θα το θέλαμε και τσάμπα. Δηλαδή, όσο πιο premium μας φέρετε τα features τα οποία βάζετε, θα το θέλαμε να το πληρώσουμε. Και μόλις τους ρωτήσαμε, τι σας επηρεάζει ουσιαστικά στην επιλογή ενός chatbot guiding translator app, εδώ πάλι τα user reviews και τα ratings είναι σημαντικά. Οτιδήποτε είναι digital το βλέπουμε online, πάντα τα user reviews είναι σημαντικά. Το 28% μας είπε ότι θέλει να δει τα available feature και το functionality. Κάπως έτσι θα διάλεγε ένα app τέτοιου τύπου. Ενώ το 21% θα έβλεπε τα recommendations που του έχουν κάνει άλλοι travelers, δηλαδή που τους ξέρει και τους εμπιστεύεται, δικούς τους ανθρώπους. Και το 13% θέλει ένα friendly user interface. Ποια είναι τα key conclusions που έχουν προκύψει? Άρα, σχεδόν το 75% και έξω είναι πολύ open στο AI integration. Το ξέρουν, το ζούνε, το βλέπουν να έρχεται. Άρα, σου λέει, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα να έχω AI από το ξενοδοχείο μου σε ένα app μέχρι το οτιδήποτε κάνω σε booking. Υπάρχει ένα έντονο privacy concern σε σχέση με το 60% πού θα πάνε τα data μου κτλ. Σε σχέση με το choice factor, το 36% όπως είδαμε είναι σε σχέση με το user reviews και τα ratings, ενώ υπάρχει το financial willingness ότι το 37% θα πληρώσει έξτρα αν το app σας είναι καλό ή θα προσφέρει premium features. Και εδώ εμείς κάναμε ένα case και σε αυτό το case συνεργάστηκε όλη η ομάδα της ZEUS. Και όλη η ομάδα της ZEUS αποτελείται από strategists, από consultants, από creative technologists και γενικά είμαστε μια ομάδα που μας αρέσει να παίζουμε με τεχνολογία και να την πηγαίνουμε πάντα πιο μπροστά. Άρα θα δείτε ένα case που έχουμε κάνει για την περιφέρεια της Δυτικής Ελλάδας, που είναι artificial intelligence, λανσαρίστηκε στη DEF και αυτό που θα δείτε είναι σε επίπεδο VR σε αυτή τη φάση, ενώ στο μέλλον σκοπεύουμε να το κάνουμε και app και να το κρεμάσουμε και στο site. Φανταστείτε ότι η φωνή που θα ακούσετε όταν σας μιλάει το bot δεν είναι άνθρωπος που μιλάει, είναι artificial intelligence που απλά απαντάει σε ανθρώπους και τους ξεναγεί στην περιφέρεια της Δυτικής Ελλάδας. Και είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτό στην Ελλάδα σε μια περιφέρεια. Και πάμε να το δούμε. Εδώ είναι το bot. Άρα, immersive, σε πάει και σου δείχνει πού είναι αυτό που θες να επισκεφτείς. Άρα, ερωτήσεις και σε κατευθύνει, personalization full. Και φανταστείτε τώρα πώς αυτό θα μπορούσε να προσθεθούν ξενοδοχεία, εστιατόρια, το οτιδήποτε άλλο μπορούμε να φανταστούμε που να κάνουν αυτό το experience που όταν κατεβάζεις αυτό το app ακόμη πιο μεγάλο, ακόμη πιο engaging στους καταναλωτές και έξω και στους travelers που έρχονται στην Ελλάδα. Αυτά είχα να σας πω εγώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.